Εδώ έχουμε την GoPro Hero 4 που τραβάει μέχρι 4K βίντεο. Μπορεί να τραβήξει 8K. Τεχνικά δεν μπορεί να τραβήξει 8K. Πρακτικά όμως, αν χρησιμοποιήσεις κάποιες τεχνικές, μπορείς να το καταφέρεις. Ας πούμε, άμα αυτή εδώ πέρα η κορνίζα είναι 4K που τραβάω βίντεο, μπορώ να πάρω την κάμερα πιο πίσω, να τραβήξω και το υπόλοιπο. Αν το φτιάξω και το κάνω 8K, εσείς θα καταλάβετε τη διαφορά. Δεν νομίζω. Γενικά η ανάλυση δεν παίζει τόσο σημαντικό ρόλο. Σημαντικό ρόλο παίζει τι δείχνεις, το περιεχόμενο. Στη δική μου περίπτωση είναι βράδυ, οπότε η ποιότητα παίζει να είναι πολύ άσχημη. Αλλά δεν νομίζω να σας ενδιαφέρει τόσο το τοπίο. Το να τραβάς μια ανάλυση και να την κάνεις μεγαλύτερη, χάνεις ποιότητα. Αλλά σε εσάς τώρα αυτή τη στιγμή δεν πιστεύω να σας ενδιαφέρει το τοπίο που έχω αυτή τη στιγμή. Όταν έχεις ένα βίντεο και το βλέπεις σε μια οθόνη 30 inch, όταν δεις το ίδιο βίντεο στο κινητό θα φαίνεται πιο ωραία γιατί η οθόνη είναι πιο μικρή. Ή όταν βλέπεις το βίντεο στη μεγάλη οθόνη την 30, αλλά κάθεσαι μακριά, πάλι ωραίο θα σου φαίνεται.